Το ποδόσφαιρο, ως ένα από τα πιο δημοφιλή αθλήματα στον κόσμο, συχνά συνοδεύεται από έντονες στιγμές και δυστυχώς από σοβαρούς τραυματισμούς. Έχουμε δει αρκετούς τραυματισμούς που προκλήθηκαν από αντίπαλους παίκτες, προκαλώντας σοκ στους φιλάθλους και αφήνοντας μακροχρόνια σημάδια στους αθλητές. Σε αυτό το βίντεο θα εξετάσουμε μερικούς από τους πιο σοκαριστικούς τραυματισμούς στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο. Πάμε να αρχίσουμε αμέσως. Ο Λουκ Σο είναι ένας Άγγλος επαγγελματίας ποδοσφαιριστής γεννημένος στις 12 Ιουλίου του 1995. Αγωνίζεται ως αριστερός μπακ στη Manchester United και στην εθνική ομάδα της Αγγλίας. Στις 15 Σεπτεμβρίου του 2015, κατά τη διάρκεια ενός αγώνα του UEFA Champions League εναντίον της PSV, ο Σο υπέστη έναν σοβαρό τραυματισμό. Ο Έκτορ Μορένο της PSV έκανε ένα σκληρό τάκλιν, το οποίο είχε ως αποτέλεσμα ένα διπλό κάταγμα στο πόδι του Σο. Ο τραυματισμός ήταν τόσο σοβαρός που χρειάστηκε άμεση ιατρική επέμβαση και ο Σο απουσίασε από τους αγωνιστικούς χώρους για περισσότερο από ένα χρόνο. Ο Σέιμους Κόλμαν είναι ένας Ιρλανδός επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, γεννημένος στις 11 Οκτωβρίου του 1988. Αγωνίζεται ως δεξιός μπακ στην Everton και στην εθνική ομάδα της Ιρλανδίας. Στις 24 Μαρτίου του 2017, κατά τη διάρκεια ενός διεθνούς αγώνα για τα προκριματικά του παγκοσμίου κυπέλου μεταξύ της Ιρλανδίας και της Ουαλίας, ο Κόλμαν υπέστη έναν σοβαρό τραυματισμό στο πόδι του. Ο Νίλ Τέιλορ της Ουαλίας έκανε ένα σκληρό τάκλιν, το οποίο είχε ως αποτέλεσμα να σπάσει το πόδι του Κόλμαν. Ο τραυματισμός αυτός ήταν σοκαριστικός και οδήγησε τον Κόλμαν να απουσιάσει από την ενεργό δράση για σχεδόν ένα χρόνο, καθώς χρειάστηκε χειρουργική επέμβαση και εκτεταμένη αποκατάσταση. Ο Αντρέ Γκόμες είναι Πορτογάλος επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, γεννημένος στις 30 Ιουλίου του 1993. Αγωνίζεται ως μέσος στην Everton και έχει επίσης παίξει για την εθνική ομάδα της Πορτογαλίας. Κατά τη διάρκεια ενός αγώνα της Premier League μεταξύ της Everton και της Tottenham, ο Γκόμες υπέστη έναν σοβαρό τραυματισμό στον αστράγαλο. Ο Σον Χιόγκ Μιν της Tottenham έκανε ένα τάκλιν στον Γκόμες, ο οποίος στη συνέχεια συγκρούστηκε με τον Σέρτζιο Οριέ. Η σύγκρουση είχε ως αποτέλεσμα έναν σοκαριστικό τραυματισμό στον αστράγαλο του Γκόμες, ο οποίος υπέστη εξάρθρωση και κάταγμα. Ο τραυματισμός ήταν τόσο σοβαρός που χρειάστηκε άμεση χειρουργική επέμβαση. Ο Γκόμες απουσίασε για αρκετούς μήνες από την ενεργό δράση, αλλά κατάφερε να επιστρέψει στους αγωνιστικούς χώρους τον Φεβρουάριο του 2020, δείχνοντας μεγάλη αποφασιστικότητα και αφοσίωση στην αποκατάστασή του. Ο Ραούλ Χιμένες είναι Μεξικανός επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, γεννημένος στις 5 Μαΐου του 1991. Κατά τη διάρκεια ενός αγώνα της Premier League μεταξύ της Wolves και της Arsenal, ο Χιμένες υπέστη έναν σοβαρό τραυματισμό στο κεφάλι. Σε μια αερομαχία για την μπάλα, ο Χιμένες συγκρούστηκε με τον αμυντικό της Arsenal, David Luiz. Η σύγκρουση ήταν πολύ έντονη, με αποτέλεσμα ο Χιμένες να υποστεί κάταγμα στο κρανίο και να χάσει τις αισθήσεις του στον αγωνιστικό χώρο. Ο Χιμένες μεταφέρθηκε άμεσα στο νοσοκομείο, όπου υποβλήθηκε σε επίγουσα χειρουργική επέμβαση. Ο τραυματισμός του ήταν σοβαρός και ανησύχησε την ποδοσφαιρική κοινότητα, αλλά η επέμβαση ήταν επιτυχής και ο Χιμένες άρχισε μια μακρά περίοδο αποκατάστασης.
Ο Βίρτζιλ Βαν Ντάικ είναι Ολλανδός επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, γεννημένος στις 8 Ιουλίου του 1991. Αγωνίζεται ως κεντρικός αμυντικός στη Λίβερπουλ και στην εθνική ομάδα της Ολλανδίας. Κατά τη διάρκεια ενός αγώνα της Premier League μεταξύ της Λίβερπουλ και της Everton, ο Βαν Ντάικ υπέστη έναν σοβαρό τραυματισμό στους χιαστούς συνδέσμους του γονάτου. Στο έκτο λεπτό του αγώνα, σε μια προσπάθεια να σκοράρει, ο Βαν Ντάικ συγκρούστηκε με τον τερματοφύλακα της Everton, Τζόρνταν Πίκφορντ. Ο Πίκφορντ έκανε ένα επικίνδυνο τάκλιν, με αποτέλεσμα ο Βαν Ντάικ να τραυματιστεί σοβαρά. Ο τραυματισμός απαιτούσε χειρουργική επέμβαση και ο Βαν Ντάικ απουσίασε για το υπόλοιπο της σεζόν. Ο τραυματισμός του αποτέλεσε σημαντική απώλεια για τη Λίβερπουλ, καθώς ήταν ένας από τους βασικούς αμυντικούς της ομάδας. Μετά από μακρά περίοδο αποκατάστασης, ο Βαν Ντάικ κατάφερε να επιστρέψει στην ενεργό δράση και να συνεχίσει την καριέρα του σε υψηλό επίπεδο. Ο Wesley Fofana είναι ένας Γάλλος επαγγελματίας ποδοσφαιριστής γεννημένος στις 17 Δεκεμβρίου του 2000. Αγωνίζεται ως κεντρικός αμυντικός στη Leicester City. Στις 4 Αυγούστου του 2021, κατά τη διάρκεια ενός φιλικού αγώνα προετοιμασίας της Leicester City εναντίον της Villarreal, ο Φοφάνα υπέστη έναν σοβαρό τραυματισμό στο πόδι. Σε μία φάση του αγώνα, ο επιθετικός της Villarreal, Φερνίνιο, έκανε ένα σκληρό τάκλιν που είχε ως αποτέλεσμα ο Φοφάνα να σπάσει το αριστερό του πόδι. Ο τραυματισμός του ήταν σοκαριστικός και απαιτούσε χειρουργική επέμβαση. Ο Φοφάνα απουσίασε για αρκετούς μήνες από την ενεργό δράση, αλλά κατάφερε να επιστρέψει δυναμικά μετά την αποκατάστασή του. Ο Ζλάταν Ιμπραχίμοβιτς είναι Σουηδός επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, γεννημένος στις 3 Οκτωβρίου του 1981. Αγωνίζεται ως επιθετικός και είναι γνωστός για την μακροχρόνια και επιτυχημένη καριέρα του σε πολλές κορυφαίες ομάδες. Κατά τη διάρκεια ενός αγώνα του UEFA Europa League μεταξύ της Manchester United και της Anderlecht, ο Ιμπραχίμοβιτς υπέστη έναν σοβαρό τραυματισμό στο γόνατο. Στο τέλος της κανονικής διάρκειας του αγώνα, ο Ιμπραχίμοβιτς προσγειώθηκε άσχημα μετά από μια εναέρια μονομαχία και υπέστη ρήξη των χιαστών συνδέσμων στο δεξί του γόνατο. Ο τραυματισμός απαιτούσε χειρουργική επέμβαση και μακρά περίοδο αποκατάστασης. Παρά τον σοβαρό τραυματισμό και την προχωρημένη ηλικία του, ο Ιμπραχίμοβιτς επέστρεψε στους αγωνιστικούς χώρους και συνέχισε να αγωνίζεται σε υψηλό επίπεδο. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας. Εγγραφείτε στο κανάλι μας για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.